Ρίχτε το ρημάδι, εμένα μου πέσει με τη μία. Που τα δεν μπορεί να κατέβει ποτέ όμως, ας πιο μικρό. Α, προχωράμε. Οπα. Κι όμως το ανακάτεψα ρε. Τι κάνεις? Εδώ Δεν βάλει δύο. Γιατί φτιάχνουμε άσπρη και μαύρη σοκολάτα. Εδώ τι να ακόμα, πάρε λίγο σε παρακαλώ. Ακόμα δεν έχει ξεκινήσει και τι έχει κάνει. Έλα, τελείωνε. Πού να Μόλις ξεκινήσει? βράσει το κατεβάζετε από τη φωτιά. Έτσι, δυσλεκτικό. Άρα πρέπει να ανάψουμε τα μάτια, Ελένη. Λοιπόν, Έλα, ωραία. φέρε γιατί σε χάζω, φέρε λοιπόν. Φέρε γιατί σε χάζω, λοιπόν. Εσύ τι φτιάχνεις, Στεφανή? Και τι Ανακατεύει το γάλα με το κακάο. Βάζετε το υπόλοιπο γάλα να βράσει. Το καινούργιο μου μαλλί σας αρέσει παρεμπιπτόντως. Λοιπόν, σταμάτα λίγο. Είναι λίγο μαύρο. Να ανέβω πάνω από Έλα ρε Φανή! Μόλις βράσει το κατεβάζει από τη φωτιά και ρίχνει το περιεχόμενο του φλιτζανιού. Ανακατεύω συνεχώς, οπότε το βάζουμε να βράσει και μετά το ρίχνουμε μέσα. Άρα και εσύ θες κάτι για να ανακατέψεις. Θα πάρεις αυτό. Ναι, αυτό καλό είναι. Μια χαρά. Αφού σου κόψε και μου το έδωσες. Βάζετε πάλι την κατσαρόλα στη φωτιά, ανακατεύοντας καλά και πρέπει να πάρει μια βράση ακόμα. Μην με κοπανάς τον κόλλο. Ρε θα το βάλουμε εδώ μέσα μετά. Εντάξει, τι το έβαλες στον κόλλο και εσύ. Ηρέμεις και εσύ, μια κλανιά είχα ρίξει. Ας το κατσίνει γυρίσει. Έλα, λοιπόν, αρχίζει και βράζει, τα ανακατεύουμε, ανακατεύε. Δεν βράδυ, δεν έχει βάλει πως κατέβησες. Να αρχίζει και βράζει, αρχίζει και βράζει πάντως. Αυτό νου καλά βγάζει θα πας, τους καλίτσες. πάρτα, καλά θα πας. Βγάζει τους καλίτσες. Να και εμένα κάνει. Βγάζει λοιπόν. Μόλις βράζει καταβάζει τη φωτιά και ρίχνει το περιεχόμενο του φλιτζανιά κατέβοντας συνεχώς. Λοιπόν, βράζει. Γιατί δεν έχει Βράζει. Ο Χρήστος έχει αγχωθεί. Βράζει. Βράζε. Περίμενε. Ας μην χιλιάσω εδώ, δες. Αφού είσαι σούργελο βρε ηλίθεια. Έλα έβρασε. Το κατεβάζουμε τη φωτιά και πού το βάζουμε. Να το κατεβάσουμε στη φωτιά. Πού το βάλουμε. Κατέβασε. Βγάλει και τα ρόλα. Περίμενε. Θες, μπορείς, το έχεις. Μπράβο. Το κατεβάζουμε τη φωτιά. Και ρίχνουμε το περιεχόμενο ανακατεύοντας συνεχώς. Εμένα μου είναι χάλια. Της Φανής έχεις πουλιάσει από τώρα. Παναγία μου. Όχι! Α, και τι είναι πηγή του Χρήστου. Εμένα γίνει χάλια. Χωρίς να το βγάλεις έξω, Φανή. Το ξαναβάζω πάλι στη φωτιά, πάει πάλι πράσινη. Ναι. Δεν θέλω να σε απογοητεύσω, Χρήστο, αλλά το φτιάξει είναι πολύ συχαμένο. Κάπου μου έβαλε από γάλα ότι περίσσεψε, ήθελε πιο λίγο, πιο πολύ γάλα. Με σαμποτάρισε η βλαμμένη ηλίθεια. Ό,τι περίσσεψε μου άφησε. Φανή, θες να ηρεμείς λίγο, θα τα και σωματάει και θα καώ. Όχι! Θα γίνει πιο καλά από το δικό σου. Καλά. Εμένα έχει γίνει σαν το γαλακτομπούρεκο, την κρέμα. Κοίτα, δεν έχει γίνει σαν την κρέμα το γαλακτομπούρεκο. Εμένα δεν πρόκειται να πήξεις ποτέ. Θα βγάλω το καναλάκι και θα βγάλω. Με γέμισες. Χαμηλώσουμε τα χέρια μου και Θα τη χαμηλώσουμε εννοείται. Θα κολλήσει βρε ηλίθεια, θα κάτσει κάτω και θα βρωμίσει. εμένα βγάζει λίγο άσχημα. Σαν ηφαίστειο. Τι είσαι μεγάλη μαλακισμένη γιατί έγινες το ξερατό. Κοίτα εδώ, με τόσο λίγο γάλα, ό,τι περίσσεψε μου άβεσε. Όχι, αυτό πετάγεται. Θα το χαμηλώσετε λίγο. Όχι, δεν ζορίζεις ιδιαίτερα, το χείλιες. Θέλω να πήξει λίγο, γιατί δεν έχει πήξει ακόμα. Μ' αρέσει που τα καλέσαμε και άνθρωπο να το δοκιμάσει. Τι απ' τα δύο θα φάει δεν ξέρω. Πρώτα θα το φάει και τώρα θα του δείξω το βίντεο. Ναι, θα το φάει. Εννοείται. Γιατί... Άρα, κοίτα να δεις, της Φανής γίνεται ωραίο. Γιατί το δικό μου γιατί τα... Το δικό μου έχει γίνει παπαριά, έχει παπαριάσει. Κοίτα. Της Φανής γιατί είναι που πίζει. Εμένα παιδιά το ότι μαλάκος ακολεί το πλαστικό και μπορεί να λιώσει μέσα στην κρέμα το έχετε σκεφτεί. Το έχετε σκεφτεί γιατί μαλάκος πάρα πολύ. Πυρό! Παιδιά εμένα έγινε... Έλα να βοηθήσεις. Παιδιά εμένα έγινε μίξα, δεν το συζητώ, δεν κοιτά. Δεν ξεκολλάει. Δεν ξέρεις να φάει. Έχει γίνει πλαστελίνη, κοίτα εδώ. Κοίτα Μαρούλα. Να φάει λίγο. Έχει γίνει πλαστελίνη, κοίτα εδώ. Κοίτα εδώ πως έχει Το γίνει. όμως αυτό είναι πάρα πολύ ωραίο. Παιδιά, Ναι. παιδιά, το βίντεο θα το δείξουμε στον καλεσμένο μας. Αφού πάει. Αφού φάει και μετά μπορεί να κάνει και μετά. Λοιπόν, 2 μέρες μετά για να έχεις προλάβει να κάτσεις καλά. Να σου πω κάτι Μαρούλα. Εγώ νομίζω θα βάλω της Φανής, δεν το πάρεις τελικά. Να πας πάλι, το κάνει ωραίο, πολύ ωραίο, τι να σου πω. Έχει Δεν πίζει ποτέ τώρα. Έχει σβολιάσει όλο τις φανείς. Τα διάλα ρε.
Πλάκα, με έκαψες άσχημα. Ηλίθεια. Ρε μαλάκα εδώ. Θα κάνεις χάλια, θα σε βάλω. Εμένα παιδιά τελείωσε. Εμένα τελείωσε πιστεύω. Ναι, βάλτε σε ένα τέτοιο. Βάλτε σε μπολάκια. Γίνει σαν ψύχλα. Μαρούλα, βγάλε μπολάκια από εκεί Είδα πάνω. πως ξεκολλάει, σαν ψύχλα ξεκολλάει. Όχι από εκεί, στο διπλανό. Φάε μαρούλα της Φανής που έχεις βολιάσει και δεν πεις με τίποτα. Πάνε το βρε ηλίθιε. Της Φανής είναι καλά με κακά. Μήπως είναι λίγο παγωμένο, λίγο καυτό για το τέτοιο. Πάνε μου σπάσουνε. Παιδιά, κοίτα πως ξεκολλάει, κοίτα λίγο. Κάντε κάτι όμως. Εδώ κοίτα. Λες και είναι ψύχλα, κοίτα το βλέπεις. Βάλτε το βλάκα. Αηδία, όχι Δεν έτσι. τα βάζεις μέσα στο ψυγείο αυτά. Ναι, βάλτε τα πρώτα στο Κουτάλι, τέτοιο. κουτάλι μεγάλο. Βάλτε τα πρώτα εκεί και μετά από λίγο όταν στεγνώσουν, όταν κρυώσουν, βάλτε για να μην είναι από την αλλαγή θερμοκρασία να σπάσουν αυτά. Κουταλά, τι θέλει. Η κουτάλα μεγάλη δεν είναι. Χαμηλιώτη κουράστηκα, λάθος με λίγο χθες. Εσύ Λίζα, θα πάρεις την καφέ. Έλα, Καλά να κάτω. πάει. Εσύ Λίζα, Κράτα, να κάντε με εκεί, να σου φέρω στο κάτω. εσύ Λίζα θα κάνεις την καφέ. Πάντα τώρα μου βάλεις μισό, μου βάλεις 1 λίτρο γάλα στο δικό σου και σε μένα μου βάλεις μισό λίτρο και έχει γίνει, όχι για 6 άτομα, για 2 άτομα έχει γίνει εμένα. Βάλτε να κάντε με εκεί. Κάτε μόνο, δεν βλέπω. Μαρουλά, είσαι σίγουρη ότι θες να φάσεις Φανής? Όχι. Γιατί η Φανής πέρα ότι έχεις μπολιάσει, έχει κολλήσει από κάτω. Δεν βάλεις όλο σε ένα. Μα δεν χωράει, είναι μόνο για ένα. Αυτό που είναι για 4 άτομα που Για το 6. είδατε. Για 6. Ποιος σας το είπε? Παιδιά, θα το μοιραστούμε. Ρε, βάλε 2. Ναι ρε, μοίρασε το σε 2, ας είναι λιγότερο ρε. Φανή, κράτα λίγο. Κράτα. Όχι, Μαρουλά. Ναι, άστε λίγο. Έγινε σαν λαπάς. Θέλω να πάει και ο καλεσμένος μας από Ρε, την άσπρη. άδειασε το όλο από εκεί. Θέλω να πάει και ο καλεσμένος μας από την άσπρη. Έλα. Ναι, βάλει. Το έχω βάλει και έχει τέτοιο. Θέλει και ο καλεσμένος μας να πάει από την άσπρη όμως, Να σου πω κάτι, μυρίζει ωραία όμως. Μυρίζει πολύ ωραία. Αλλά σου λέω της Φανής έχει βολιάσει, έχει κολλήσει κάτω στον πάτο. Δεν πρόκειται να φύγει ποτέ. Όσο καυτό νερό και να θες να βάλεις. Άσε που δεν έχει πήξει Τουλάχιστον ακόμα. της Φανής είναι για περισσότερα άτομα. Δεν πρόκειται να πεις ποτέ. Δεν έχει πήξει ποτέ και δεν παίρνει άλλο πήξιμο γιατί έχει βρωμοκοπήσει από το βράσιμο. Κλείς το μάτι. Θα το Να ρίξεις. βάλουμε το αυτόματο το μηχανάκι. Ποιο αυτόματο? Τι εννοείς? Φανή φτάνει γιατί δεν βράζει άλλο, έχει βρωμίσει το γάλα, έχει κολλήσει και η κρέμα δεν έχει πήξει ακόμα. Θα τη φάνε όπως είναι. Όπως είναι όμως. Δεν παίρνει άλλο να κάτι και άλλο κάψιμο. Έλα ρε Χριστό. Ρε Φανή, στο 9 το είχες τόση ώρα. Καλά ρε Φανή, με κοροϊδεύεις. Το είχες στο 9. Αυτά θέλει να χαμηλή φωτιά. Στο 5 της, το βάλα μου το βάλε πάλι στο 9. Είναι δυνατόν να μην κολλήσει ρε Φανή. Δεν θα βγαίνει ποτέ. Δεν θα βγαίνει ποτέ και τώρα βγαίνει και Ωραία, βγήκε, μαγείρισα. και τώρα βγήκε καμένο, βρωμοκοπάει. Έχει κολλήσει, έχει βολιάσει και έχει νερουλιάσει κιόλας. Θα κάνω καλή πεθερά, θα μου μαγειρεύει. Μην το βάζεις άλλο στη φωτιά, ας το πάει, έχει βρωμίσει, τελείωνε. Το δικό μου δεν ξεκολλάει με τίποτα. Λες και είναι τσίγλα είναι και μαστίχα είναι. Εγώ λέω να το αφήσω να κρυώσει. Λοιπόν, γρήγορα στο ψυγείο το δικό μου. Α, θα. Θα φάω εγώ και ο καλεσμένος μου. Άστο να κρυώσει πρώτα γιατί άμα από την Ναι. αλλαγή θερμοκρασία θα σπάσει αυτό. Εγώ και ο καλεσμένος μας θα Παιδιά, φάμε είναι από την πολύ ωραίες, λοιπόν. Δεν είναι πολύ ωραίο? Για φάτε τις Φανής που ήθελες να φας με τις Φανής τώρα, που έχει βρωμοκοπήσει από το βράσιμο και έχει κολλήσει. Πρόσεχε όπως συγκριζάει. Αυτό έχει βρωμοκοπήσει και έχει κολλήσει όλο κάτω στον πάτο. Γιατί δεν το Ρε! Χαζάστε! Εγώ πάντως, απ' την άλλη θα φάω εγώ και ο καλεσμένος μας, θα φάει και λίγο που το υποσχεθήκαμε. Την καφέ θα τη φάτε εσύ και η Μαρούλα που η Λίζα και η Μαρούλα δεν τρώει από μένα. Να πάρεις μπορεί καμιόλα, μου άφησες ό,τι περίσσεψε. Ό,τι περίσσεψε από ζάχαρη, ό,τι περίσσεψε από γάλα και πάλι καλύτερο έγινε από το δικό σου. Καλά να πάθεις. Με χεστείς. Εντάξει, δεν ήξερα να δώσω το υλικό. Σε γεύση είναι ωραίο. Πρέπει να είναι ωραίο το δικό μου. Της Φανής να δούμε. Γεια σου, Φανή. Που δεν έχει πήξει ποτέ ακόμα. Έλα, Δεν πρόκειται να πήξει μωρέ. ποτέ μάλλον. Και τι έγινε, δεν κατάλαβα. Λες και είναι γάλα με κακάο, είναι τι έγινε. Τι ζάχαρη, τι πάει. Θες να ρίξεις κι άλλη. Όχι άλλη. Και να σου πω πάνω τώρα μπάνιο, βαρέθηκα. Θες να ρίξεις αλεύρι για να πήξει. Cornflour. Φανή. Πώς σταματάει το βίντεο Μαρουλά? Από εκεί που ξεκινάει, βλάκα. Πώς δηλαδή ξεκινάει? Εγώ θα το βάλω στα μπολάκια και θα